Καλημέρα. Μόλις έχω ξυπνήσει. Η ώρα είναι 11. Είστε η πρώτη που μιλάω, γιατί νομίζω και τη φωνή μου. Ήμουν λίγο πτώμα, γιατί χθες δούλευα και ήμουν 8 ώρες όρθιος. Και δεν ξέρω, είπα επειδή έχω καιρό να κάνω βίντεο λόγω κάποιων τεχνικών προβλημάτων. Να σας πάρω μαζί και να βλογκάρουμε. Έχω διάφορα πράγματα να κάνω σήμερα. Δεν θα είναι μια τόσο βαρετή μέρα μόνο στο σπίτι. Οπότε ναι, τώρα θα σηκωθώ σιγά σιγά. Εντάξει, το σιγά σιγά θέλει λίγο χρόνο, αλλά το έχουμε. Σηκώθηκα, ναι, μπράβο μου. Εγώ τουλάχιστον για να σηκωθώ θέλω μια ώρα. Κάθομαι, γυρνάω από εδώ, γυρνάω από εκεί, ξανακοιμάμαι, βρίζομαι το ξυπνητήρι, είναι ωραία σχέση. Με την κουφλώνει ο ήλιος, παιδιά, δείτε μέρα που έχει. Δηλαδή, οκ, τόσες μέρες, αλλά τα Αλεξάνδρεια δεν φαίνεται, αλλά δεν έχει ούτε σύννεφο. Τόσες μέρες δηλαδή είχε βροχές, είχε συννεφιά. Κοιτάξτε μέρα σήμερα. I got a man with 2 left feet. And when he dances back to the beat, I really think that he should know that his rhythms go, go, go. I got a man with 2 left feet. And when he dances back to the beat, I really think that he should know that his rhythms go, go, go. Does he wash up? Never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Never brushed up. He does nothing. The boy does nothing. Wash up. Never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Never brushed up. He does nothing. The boy does nothing. Hey boy, how you been? I got 1,000 lines with you at the beginning. Γεια σας, τώρα είναι μεσημέρι, είναι 2 και 27 και σαν κλασικός Έλληνας φοιτητής κάθομαι, παίζω τίτσου, γι' αυτό κοιτάω και τον υπολογιστή στον DOT, να δείτε. Εδώ, να το. Εδώ έχω και το τσάι που σας είχα δείξει στο προηγούμενο βίντεο, με το μπουκάλι που σας είχα δείξει, το έχω βάλει εδώ μέσα. Θα σας αφήσω το link αν θέλετε να το δείτε. Και μετά έχω να μαζέψω όλη αυτή τη βιβλιοθήκη που βλέπετε εδώ πίσω. Όλη αυτή, ναι. Πρέπει να την αδειάσω και να την ξεσκονίσω. Ναι. Γιατί, ναι, χτύπησα μόλις το συμπαίκτη μου στο τίτσο επειδή σας μίλαγα. Λοιπόν, ακούστε τι έγινε προχθές. Είχα πάει για ποτό με τη Μανουέλα και μια φίλη της. Θα σας βάλω και ένα κλιπάκι να δείτε τη Μανουέλα να πίνει το κίνκι μαρτίνι της. Κίνκι κορίτσι Μανουέλα. Τέλος πάντων, και γυρνάω σπίτι κατά τις 2:30, πέφτω για ύπνο και κατά τις 3:30 ακούμε ένα τεράστιο θόρυβο, ένα μπαμ ξέρω εγώ, και βγαίνουμε στο μπαλκόνι και είχε πάρει φωτιά ένα αμάξι υψηλού κυβισμού και μιλάμε τεράστια φωτιά και ήταν ακριβώς παρκαρισμένο έξω από το σπίτι μας. Πώς δεν αφού δεν πήραν, ξέρω εγώ, φωτιά τα λουλούδια, να κομμώ όλη ζωντανή εδώ μέσα. Πάλι καλά, ήρθε γρήγορα η πυροσβεστική ευτυχώς. Θα σας βάλω φωτογραφίες να δείτε. Ναι, εμπειρίες, αλλά εντάξει, εκείνη την ώρα. Λοιπόν, τώρα εγώ και ο φίλος μου, ο Κιτρινοπανάκης, πείτε γεια στο Κιτρινοπανάκη, θα καθαρίσουμε αυτή τη βιβλιοθήκη. Yay! Λοιπόν, τελείωσαμε τη βιβλιοθήκη, δείτε τι. Πεντακάθαρη την έκανα, νοικοκύρης νομίζω, είμαι έτοιμος να ανοίξω σπίτι. Τέλος πάντων, έχουμε κανονίσει σήμερα να πάμε στο Athens Pride. Για όσους δεν ξέρετε, το Athens Pride είναι μια παρέλαση που γίνεται για τα δικαιώματα των ομοφυλόφιλων κτλ. Ναι, και θέλαμε βασικά να πάμε και πέρσι, αλλά δεν μπορούσαμε λόγω των πανελλαδικών. Οπότε φέτος είπαμε να πάμε, γιατί πιστεύουμε και εμείς στην ισότητα και είναι ένα event που αξίζει, γίνεται σε όλο τον κόσμο, σε κάθε χώρα και πρέπει να στηρίζουμε τέτοια πράγματα, γιατί εντάξει, ζούμε στο 2015 και είναι άσχημες κάποιες συμπεριφορές και κάποια γεγονότα που συμβαίνουν. Είναι 7 η ώρα στην πλατεία Κλαθμόνος και μετά έχει και event, έχει νομίζω Zumba, έχει συναυλία, νομίζω είναι οι Μέλισσες και η Ντέμι και κάποιοι άλλοι. Οπότε τώρα θα πάω να κάνω μπάνιο και σε λιγάκι θα φύγω. Έχω ξεκινήσει για το Pride. Τώρα πάω να πάρω το τραμ να κατέβω στο Σύνταγμα. Και μετά θα συναντήσω και τη φίλη μου την Τζέννη.
που έρχεται με τον ηλεκτρικό, να πάρουμε το μετρό να πάμε στην πλατεία Κλαθμόνος και μετά μάλλον θα έρθει και φίλη μου η Χρύσα, αλλά πιο αργά. Από ό,τι είδα και στο Instagram, από ό,τι είδα και στο Instagram, είναι εκεί και άλλες YouTuber, είδα βασικά τη μικρή Ολλανδέζα, τη Δανάη, και μακάρι να τη συναντήσω και εκεί πέρα, να τη γνωρίσω, γιατί αξίζει να της δώσω κάποια συγχαρητήρια για τα edit που κάνει στα βίντεο της. Και θα δούμε, πάω τώρα στο τραμ και θα τα πούμε αργότερα. I miss the taste of the sweet life. I miss the conversation. I'm searching for a song tonight. I'm changing all of the... But I wonder where we are. When I was on my knees, and you said you had my back, so I wonder where we are. All the roads you took came back to me, so I'm following them. One, two, three, one, two, three, three. I'm just waiting for the chance to be. I'm just feeling it. All I need is to know I'm not gonna let this like a person gets. I'm just waiting for the chance to be. I'm just feeling it. Amen, amen. Take me to church, I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that. Girl, sing you hallelujah. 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 'Cause uptown funk don't give it to you. 'Cause uptown funk don't give it to you. 'Cause uptown funk don't give it to you. Uptown funk. Mágico su lema, nacer